μας ένιωσε και γενικότερα το δικό του σχολείο για τον αγώνα που έδειξε. Σίγουρα το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι καταφέραμε και κερδίσαμε και πήραμε την πρόκριση. Μας δίνει δύναμη για τη συνέχεια αυτό. Από εκεί και πέρα προσωπικά νιώθω πάρα πολύ όμορφα. Σε ένα τόσο γήπεδο με τέτοια όμορφη ατμόσφαιρα είναι πραγματικά κάτι που είναι εξαιρετικό και ελπίζω να είναι το πρώτο παιχνίδι σήμερα από πολλά που θα ακολουθήσουν. Στο δεύτερο ημίχρονο είχε αρκετή δουλειά, αλλά τελικά δεν έκανε κάποιο γκολ. Γιατί αυτή η διαφορά απόδοσης από το πρώτο σε δεύτερο ημίχρονο, κάπου επαναπάνω? Σίγουρα ήταν λογικό αυτό και από τη μία πλευρά σκεφτούμε ότι κυνηγούσαν δύο γκολ, οπότε αναγκαστικά έπρεπε να ρισκάρουν, να βγουν πιο ψηλά, να πιέσουν πιο ψηλά, σίγουρα κάναν και κάποιο μακρινά σουτ. Παρ' όλα αυτά εμείς δεν αντιμετωπίσαμε κάποιο πρόβλημα. Ναι, σίγουρα είχαν περισσότερες επιθετικές προσπάθειες, αλλά όπως είπα ήταν κάτι φυσιολογικό. Παρ' όλα αυτά δεν δεχτήκαμε γκολ, δεν απειληθήκαμε ιδιαίτερα, οπότε όλα καλά. Στην Αργεντινή ουσιαστικά σε όλα τα γήπεδα είναι κάπως έτσι η κατάσταση. Τα τελευταία χρόνια, σε εισαγωγικά να το πω, έχει γίνει και μόδα και όλα τα γήπεδα είναι τελείως γεμάτα και τρομερή ατμόσφαιρα. Σίγουρα αυτό είναι ένα πολύ ωραίο πράγμα να παίζεις σε γεμάτο γήπεδο, γιατί πέρα όλων των άλλων σου δίνει και ένα έξτρα κίνητρο για να αγωνιστείς καλύτερα. Ουσιαστικά είναι πάρα πολύ σημαντικό και για μένα και για την ομάδα να προχωρήσω στο δυνατόν περισσότερο στην Ευρώπη. Αλλά δεν μπορούμε να σκεφτόμαστε από τώρα για το πόσο μπροστά και πόσο μακριά πρέπει να πάει η ομάδα. Πρέπει να βλέπουμε το κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Σίγουρα κάθε παιχνίδι όσο πιο μετά έρχεται θα είναι και πιο δύσκολο και με μεγαλύτερη ανάγκη να το κερδίσουμε. Εμείς συγκεντρωνόμαστε στο επόμενο παιχνίδι και δουλεύουμε γι' αυτό.